ξέρω ρε αδερφό. Οκ ρε αδερφέ. Ρε κουμπάρι. Μέσα του, εκεί κοκότα του φίλε. Άντε και χέσου. Φλάκα, να μην ξαναπείς ποτέ στο πάρτι. Αυτό σκαμάρει. Τώρα σέρτσα τα δεσπάμα ρε. Τώρα σκαμάρει την κόλλα του. Κουμπάρε. Πάρ' το. Μπράβο ρε κουμπάρε. Έλα ρε κουμπάρε. Ρούφα ρε κουμπάρε. Ρούφα. Χόρεψε τώρα, χόρεψε ρε κουμπάρε. Πάρ' το ρε κουμπάρε. Ωραία γιάτ. Κοίτα τώρα γιάτ. Κοίτα γιάτ ρε μπρο. Bitch. Τι έχεις πει ο άλλος ρε κουμπάρε. Χόρεψε. Κουμπάρε νίκη σε ο τριπλάκτρες ρε μπρο. Κουμπάρε. What the? Ρε ακόμη βγάζω, σκάστε. Παντέλο, πρώτος. Ωραία φίλε, πήρε κουμπάρε αυτό είναι όλοι καλύτερο ρε. Έλα τώρα να τον κλείψεις να τον φας. Αποκλείσω και από Κουμπάρε. Σκάσες. Ρε κουμπάρε, δεν έχω σφαίρες. Δεν το κόστο. Πάρ' το hit. Ρούφα. Ρε μαλάκα. Κοίτα. Κοίτα. Άρε μαλάκα. Σκάσε. Κουμπάρε. Ένα βιένα είμαι με τον κουμπάρε. Vio viene re cumbare. Bitch. Привет, Господи. Νίκησε ο Αχιλλέας. Σκάσε. Το φίχρα. Και λίγο βγάζω ήδη ρε μαλάκα, κουμπάρε. Εσύ και εσύ δεν θα μιλάς. Σου. Το βουνό. Ποτέ δεν είχα βγάλει. Και δεν θα βγάλω. Δεν έχω βγάλει με σένα. Κουμπάρε. Με μία μπω. Κλάψε. Ό,τι γουστάρα θα κάνω. Σκάσε. Έχεις όλη σαν αγελάδα. Δεν το έχεις καλά. Χαμότερη κουμπάρε. Ωραία μη μου κομμένος ρε κουμπάρε.
Να το 21. Όχι. Το ξέρεις ότι βγάζω βίντεο ρε κουμπάρε. Άντε για. Τρύπα loves. Σκάσε. Σκάσε. Μη μιλάς. Ρούφα. Και γεια σας παιδιά. Αυτοί είναι οι μπαλάκες που παίζουν Fortnite.